από λήπτες υπηρεσιών ψυχικής υγείας και φροντιστές, θα σας παρουσιάσει αποσπάσματα από 3 έργα. Από το «Περιμένοντας τον κοντό» του Μπέκετ, «Ψυχανάλυση στην κουζίνα» του Παπαδάκη και «Το στραβόξυλο» του Ψαθά. Ξεκινάμε με το «Περιμένοντας τον κοντό». Το έργο γράφτηκε το 1948 από τον Ιρλανδό νομπελίστα, συγγραφέα και ποιητή Σάμουελ Μπέκετ. Η υπόθεση του έργου και η δράση του δεν συνιστά κάτι το ιδιαίτερο, ούτε εντυπωσιακό. Οι 2 ήρωες του έργου, 2 περιθωριακοί άνθρωποι του δρόμου, συζητούν περί ανέμων και υδάτων. Το παραλήρημά τους αυτό είναι ένα τίποτα που γίνεται κάτι πιο πραγματικό στη σκηνή. Περιμένουν κάποιον ονόματι Κοντό, που θα τους λυτρώσει από τη φτώχεια, τη μιζέρια και το τίποτα που είναι. Αυτός ο Κοντό είναι ο πολιτικός, είναι ο ψυχίατρος, είναι ο απομηχανής θεός ή μήπως είναι μια ελπίδα που δεν θα πραγματοποιηθεί ποτέ και πάντα θα περιμένουμε. Θα παρακαλούσα λίγο να απενεργοποιήσετε τα κινητά σας, γιατί αποσυντονίζονται οι ηθοποιοί, και καλή θέαση. Πόσα δίνεις? 100 φράγκα. 200. Έγινε. Ναι. Ναι. Άσε το φίλο σου να πάει. Βρωμάει τόσο. Τι περιμένεις? Περιμένω το κοντό. Τι ακριβώς πρέπει να κάνει? Λοιπόν, για αρχή πρέπει να τραβήξει το σκηνή όσο δυνατά θέλει. Αρκεί να μην τον στραγγαλίσει. Συνήθως αντιδρά θετικά σε αυτό. Αν όχι,
Πρέπει να του δώσει μια γεύση από την πότα του στο πρόσωπο και στα γεννητικά του όργανα. Όσο δυνατά μπορεί. Βλέπεις, δεν έχεις τίποτα να φοβηθείς. Είναι μάλιστα μια ευκαιρία να το ξεπληρώσεις. Κι αν αμυνθεί. Όχι, όχι. Ποτέ δεν υπερασπίζει τον εαυτό του. Θα έρθω πετώντας στο καταφύγιο. Μην παίρνεις τα μάτια σου από πάνω μου. Βεβαιώσου ότι είναι ζωντανός πριν ξεκινήσει. Δεν έχει νόημα να καταβάλεις προσπάθεια αν είναι πεθαμένος. Αναπνέει. Τότε ας πάρει αυτό που πρέπει. Το κτήνος. Τι έγινε τώρα? Ο φίλος μου χτύπησε. Και ο Λάκη? Πώς θα είναι αυτός? Τι? Είναι ο Λάκη. Δεν καταλαβαίνω. Κι εσύ είσαι ο Πόντζο. Και βέβαια είμαι ο Πότσο. Ο ίδιος όπως χτες. Χτες. Συναντηθήκαμε χτες, δεν θυμάσαι? Δεν θυμάμαι να συνάντησα κανέναν χτες. Αλλά και αύριο δεν θα θυμάμαι αν συνάντησα κανένα σήμερα. Γι' αυτό μη βασίζεσαι σε μένα να σε κατατοπίσω. Μα Αρκετά! Πάνω, γουρούνι! τον φέρνει στο σημείο να πουλήσει τον εαυτό του. Μας μίλησε, χόρεψε, σκέφτηκε. Είχες αυτό που ήθελες. Όπως νομίζεις, άσε με να φύγω. Πού πηγαίνεις από εδώ? Όπου να είναι. Μη φεύγεις ακόμη. Φεύγω! Τι θα κάνεις όταν θα είσαι μακριά από βοήθεια? Περιμένουμε, ώσπου να μπορέσουμε να σηκωθούμε. Μετά φεύγουμε. Μακριά. Πριν φύγεις, πες σου να τραγουδήσει. Ποιος? Ο Λάκη. Να τραγουδήσει. Ή να σκεφτεί. Να απαγγείλει. Μα είναι μουγκός. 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 Δεν μπορεί ούτε να στενάξει. Μουγκός. Από πότε? Αρκετά δεν με βασάνισες με τον καταραμένο σου το χρόνο. Είναι απέσιο. Πότε, κάποια μέρα. Δεν είναι αρκετό για σένα. Κάποια μέρα όπως οποιαδήποτε άλλη μέρα. Κάποια μέρα βουβάθηκε. Κάποια μέρα τυφλώθηκα. Κάποια μέρα γεννηθήκαμε. Κάποια μέρα θα πεθάνουμε. Την ίδια μέρα. Την ίδια στιγμή. Δεν σου είναι αρκετό? Γεννούν καβάλα σε έναν τάφο. Το φως αναλάβει μια στιγμή. Μετά είναι νύχτα. Άλλη μια φορά. Σκηνή! Πάμε γουρούνι! Σκοτώθηκα. Γιατί δεν με αφήνεις ποτέ να κοιμηθώ? Ένιωθα μοναξιά. Ονειρευόμουν ότι ήμουν ευτυχισμένο. Έτσι πέρασε η ώρα. Ονειρευόμουν ότι... Μη μου πεις, αναρωτιέμαι αν είναι πραγματικά τυφλός. Τυφλός. Ποιος? Ο Πόντζο. Τυφλός. Μας είπε ότι ήταν τυφλός. Και λοιπόν, τι με αυτό? Μου φάνηκε ότι μας έβλεπε. Το ονειρεύτηκες. Ας φύγουμε. Δεν μπορούμε. Α, είσαι σίγουρος ότι δεν ήταν αυτός? Ποιος? Ο Γκοντό. Αλλά ποιος? Ο Πότσο.
Φαντάζομαι ότι πρέπει να σηκωθώ κι εγώ. Τι. Δεν ξέρω τι να σκεφτώ πια. Τα πόδια μου, βοήθησέ με. Κοιμόμουν ενώ οι άλλοι υπέφεραν. Κοιμάμαι τώρα. Αύριο όταν θα ξυπνήσω ή θα νομίζω ότι έχω ξυπνήσει, τι θα λέω για σήμερα? Ότι μαζί με τον Εστραγκόν, το φίλο μου, ώσπου να πέσει η νύχτα σε αυτό το μέρος, περίμενα το κοντό? Ότι πέρασε ο Πότσο με το καρότσι του και ότι μας μίλησε? Πιθανόν. Αλλά σε όλα αυτά ποια αλήθεια θα υπάρχει? Δεν θα μάθει τίποτα. Θα μου πει για τα χαστούκια που έφαγε και θα του δώσω ένα καρότο. Καβάλα σε ένα τάφο και μια δύσκολη γέννα. Κάτω στο λάκκο ο σκαφιάς βάζει τις ραβίδες. Ο αέρας είναι γεμάτος από τις κραυγές μας. Αλλά η συνήθεια είναι μεγάλος δολοφόνος. Κοιμάται. Και εμένα κάποιος με κοιτάζει. Και εμένα κάποιος μου μιλάει. Κοιμάται, δεν ξέρει τίποτα. Ας κοιμάται όσο θέλει. Δεν μπορώ να συνεχίσω. Τι έλεγα? Κύριε Αρβέτ. Φύγαμε πάλι. Δεν με αναγνώρισες? Όχι, κύριε. Δεν ήσουν εσύ που ήρθες χτες? Όχι, κύριε. Αυτή είναι η πρώτη σου φορά? Μάλιστα, κύριε. Έχεις ένα μήνυμα από τον κύριο Κοντό? Μάλιστα, κύριε. Δεν θα έρθει απόψε? Όχι, κύριε. Αλλά θα έρθει αύριο? Μάλιστα, κύριε. Εξάπαντος? Μάλιστα, κύριε. Πώς είναι ο αδελφός σου? Είναι άρρωστος, κύριε. Ίσως ήταν αυτός που ήρθε χτες. Δεν ξέρω. Έχει γενιάδα ο κύριος Κοντό? Μάλιστα, κύριε. Ξαφιά ή μαύρη? Νομίζω ότι είναι άσπρη, κύριε. Τι να πω στον κύριο Κοντό, κύριε? Πες του ότι με είδες. Και ότι με είδες. Είσαι σίγουρος ότι με είδες? Δεν θα έρθεις αύριο να μου πεις ότι δεν με είδες ποτέ? Τι σου συμβαίνει? Τίποτα. Φεύγω. Κι εγώ. Κοιμήθηκα πολύ. Δεν ξέρω. Πού θα πάμε? Όχι μακριά. Ναι. Ας φύγουμε μακριά από εδώ. Δεν μπορούμε. Γιατί όχι? Πρέπει να ξανάρθουμε αύριο. Γιατί? Για να περιμένουμε τον Κοντό. Α, δεν ήρθε. Όχι. Και τώρα είναι πολύ αργά. Ναι, τώρα νύχτωσε. Και αν τον παρατήσουμε? Αν τον παρατήσουμε? Θα μας τιμωρήσει. Όλα πέθαναν, εκτός από το δέντρο. Τι είναι? Είναι το δέντρο. Ναι. Τι δέντρο? Δεν ξέρω. Πιτιά.
κουνιόμαστε. Με τι? Δεν είχες ένα κομμάτι σκηνή. Όχι. Τότε δεν μπορούμε. Πάμε να φύγουμε. Υπάρχει ζώνη. Είναι πολύ κοντή. Μπορείς να κρεμαστείς από τα πόδια μου. Και ποιος θα κρεμαστεί από τα δικά μου? Σωστά. Δείξε μου πάντως. Μπορεί να έχει γίνει θηλιά, αλλά είναι αρκετά γερή. Λοιπόν, θα δούμε αμέσως. Κράτα το. Δεν αξίζει τον κόπο ούτε να βρίσουμε. Λοιπόν, θα φύγουμε. Τράβα το παντελόνι σου. Τι, Τράβα το παντελόνι σου. θέλεις να βγάλω από το παντελόνι μου. Τράβα πάνω το παντελόνι σου. Σωστά. Λοιπόν, πάμε. Ναι. Πάμε. Ο κύριος Νότο δεν θα έρθει σήμερα. Θα έρθει πιθανόν αύριο ο κύριος Νότο. Το πρώτο απόσπασμα ήταν από το θέατρο του Παραλόγου, από ό,τι θα καταλάβατε και αν δεν το ξέρατε. Πάμε σε λίγο πιο ελαφριά θέματα. Το δεύτερο απόσπασμα είναι το ψυχανάλυση στην κουζίνα. Η εφαρμοζόμενη ψυχιατρική διεθνώς προβλέπει τη θεραπεία της οικογένειας. Στην κατοίκο νοσηλεία, που εφαρμόζεται πιλωτικά και στη χώρα μας, σας παρουσιάζουμε κάποια στιγμιότυπα από μια επίσκεψη του θεραπευτή και ψυχαναλυτή που μας κάνανε εντύπωση. Πιστεύουμε ότι στη σκηνή θα παρουσιάσουμε και την ψυχαναλυτική διάσταση της επίσκεψης στην κουζίνα. Λίγο αργότερα και δεν έχω προλάβει να τακτοποιήσω το χώρο. Να με συγχωρείτε για την ακαταστασία. Όχι, δεν πειράζει. Άλλωστε, εγώ ήρθα λίγο νωρίτερα. Ήρθα να πετύχω τη Μέρη. Δεν πιστεύω να βγήκε. Καθίστε. Όχι, εδώ είμαι. Κοιμάται ακόμα. Περιμένετε μια στιγμή να την ξυπνήσω. Μέρη, παιδί μου. Ξύπνα. Ήρθε η κυρία Νέλα. Άντε, παιδί μου, σήκω. Καλά ρε, μάνα, σηκώνομαι. Ξέρετε, κοιμηθήκαμε λίγο αργά χθες. Είχαμε πάλι τα ίδια με τους απέναντι. Δεν σταμάτησαν μέχρι τις 2 τα ξημερώματα να βγαίνουν στο μπαλκόνι και να ενοχλούν τη Μέρη με τα σούρτα φέτα τους. Αυτοί απέναντι με τους φίλους τους μιλάνε δυνατά και όλο κοιτάνε προς τα δω. Αυτό την ενοχλεί πάρα πολύ τη Μέρη. Καλά, αφήστε να το και η ίδια.
ετοιμάσω μια στιγμή το πρωινό της. Να σας προσφέρω ένα καφέ. Όχι, όχι. Ένα νερό μόνο. Κάνει πολύ ζέστη και κοντεύει μεσημέρι. Έχω πάρει καφέ. Όπως θέλει. Στην υγεία σας. Με το σύζυγο, πώς θα πάτε? Πώς να τα πάμε. Διαρκώς απόν και κουρασμένος. Ξέρετε, η δουλειά περνάει κρίση. Ο ανταγωνισμός είναι πολύ δυνατός στις επιχειρήσεις. Με αποτέλεσμα να υπάρχει πάντα ο κίνδυνος της ανεργίας. Για τη Μέρη διαθέτει καθόλου χρόνο. Μπα, ούτε για τον εαυτό του δεν έχει. Με συγχωρείτε που το ξέχασα. Με πήρε ο ύπνος. Ήταν η μέρα της συνάντησής μας, Ναι, είναι η μέρα μας. Ήθελες αλήθεια να μιλήσουμε για τους απέναντι? Είναι καλά τα πράγματα. Ποιοι? Αυτοί είναι που με κάνουν άνω κάτω. Γιατί τέλος πάντων του δίνεις τόση σημασία? Γιατί φωνάζουν και σχολιάζουν δυνατά. Το κάνουν επίτηδες για να με εκνευρίσουν. Αχ, κοιτάνε περίεργα. Και βλέπουν τις ιδέες και τις σκέψεις μου. Δεν αντέχει. Αγάπη μου, κατάλαβε το. Ζεις μέσα στην υπερβολή. Όλα τα βλέπεις πιο έντονα. Και μέσα στο μυαλό σου τα μεγαλοποιείς. Ξέρετε, θα μιλήσουμε και με αυτά. Πάντως, μην την αμφισβητείτε τη Μέρη. Γιατί και τα μισά να είναι αλήθεια. Θα μου λέει, πρέπει να το δούμε αλλιώς. Γιατί θα μας αντιπαθήσει όλους. Εμείς έχουμε κάνει βαθιές και ειλικρινείς συζητήσεις για το θέμα. Αλλά δεν είναι καλό να αμφισβητήσουμε αυτά που λέει. Δεν πρέπει να εστιάζουμε μόνο σε αυτό που λέει και προβάλλει, αλλά ποια ανάγκη την κάνει να το προβάλλει. Επομένως, δεν είναι καλό να παρεμβαίνουμε σε αυτό το αφήγημα της Μέρης, γιατί δεν θα ολοκληρώσει τη σκέψη της. Πρέπει να ακούσει και η ίδια αυτά που λέει, για να δει και τις υπερβολές που τους δίνει. Η φαντασία καμιά φορά είναι και μεγάλο εργαλείο για τις τέχνες, για τον πολιτισμό. Εγώ είμαι καλλιτεχνική φύση και στη ζωή μου δεν θέλω παρεμβάσεις και εμπόδια από διάφορους δαίμονες που με ζηλεύουν και θέλουν το κακό. Εγώ είμαι ηθοποιός. Όποιον ρόλο έχω ερμηνεύσει στο θέατρο, δεν χρειάζεται να μου πει ο σκηνοθέτης πώς θα τον ερμηνεύσω. Τους βλέπω τους ρόλους γύρω από τους ανθρώπους του δρόμου. Έχετε δει εσείς τον Βλαντιμίρ και τον Εστραγκόν να μιλάνε και να περιμένουν κάποιον κοντό? Γιατί εγώ τους είδα εχθές στα Εξάρχεια. Ναι, όπως προχθές, που μου έλεγες ότι έβλεπες τον παππού σου, τον πεθαμένο. Να σου λέει πόσο μεγάλη ζωγράφος είσαι και να μην ζωγραφίζεις στο μπαλκόνι γιατί σου κλέβουν τις ιδέες σου οι απέναντι. Ξέρετε, βέβαια, ο κόσμος απέχει πολύ από το να είναι ιδανικός, όπως πιστεύουν μερικοί. Και ο χώρος της ψυχής μας είναι ένας απέραντος δρόμος που πρέπει να το φτάσουμε μέχρι την άκρη του. Και πολλές φορές πρέπει να βρούμε το λογικό μέσα από το παράλογο. Ναι, αλλά πόσο λογικό είναι να βρίζει τους απέναντι που δεν ήταν καν στο σπίτι τους χθες. Ξέρετε, πρέπει να είμαστε προσεκτικοί. Γιατί θα καλέσουν πάλι την αστυνομία όπως την προηγούμενη φορά. Και θα μας στείλουν πάλι στον εισαγγελέα και στον γιατρό για εξέταση.
Εξάλλου και τα φάρμακα που τη συστήσατε δεν είναι τόσο ηρεμιστικά όσο θα περιμέναμε. Η επιστήμη έχει δουλέψει χρόνια για αυτά τα νέα φάρμακα. Και σε κάνουν να ηρεμήσεις και είναι και ακίνδυνα. Τα παίρνεις, Μέρη? Τα παίρνω. Για να είναι καλά η μάνα μου και ο πατέρας μου. Αλλά σαν βιολογικό είδος που είμαστε, δεν θα ζήσουμε και πάρα πολύ. Αλλά τα έργα μου και η φαντασία μου είναι αυτά που με παρηγορούν ότι θα υπάρχω και μετά το βιολογικό τέλος. Εσείς, αν όπως λέτε, ότι όλα είναι στο μυαλό, στον εγκέφαλο. Και τέλος μετά, εγώ θα φτιάξω ένα δικό μου μυαλό. Που να έχει όνειρα, χωρίς ηλικία σώμα. Κι ας με λέτε φευγάτη και τρελή. Ο δικός μου κόσμος. Ο δικός μου κόσμος, λοιπόν, είναι καλύτερος από τον επιστημονικό με τα φαρμάκια το δικό σας. Γιατί θα με ταξιδεύει στην αιωνιότητα. Έτσι είναι ο κόσμος ο δικός σου, Μέρη. Με τις τέχνες και τις δημιουργίες σου που μας αρέσουν. Έχουμε βέβαια τη δικιά σου άποψη. Προσπαθούμε να την προσαρμόσουμε και στα δικά μας μυαλά. Γιατί μας ανατρέπει όσα νομίζαμε ότι γνωρίζουμε μέχρι τώρα. Αλλά για πες μου, με τη φροντίδα για την καθημερινότητα, πώς θα πάμε? Προσπαθούμε. Προσπαθήστε εσείς, εγώ πάω για ύπνο. Οι άνθρωποι της τέχνης που πέρασαν το πάλμα της δοκιμασίας. Ο Βακτόν, ο Ιερώνυμος Βος, ο Τρόπ, ο Νίτσε, η Αντίνης Καλοπάς, της Λιμός, ο Αντιολάκης, ο Κύρας. Στο κάτω φυσικό τέλος του δημιουργού, έτσι, με την φαντασία της, καταβάλει να βάλει το γάμα του, και καταβάλει τον λαμπρούς. προβληματίσαμε λίγο με τα δύο προηγούμενα, αλλά τώρα υποσχόμαστε ότι θα γελάσετε. Είναι το στραβόξυλο του Ψαθά. Το ξέρετε, έτσι, μια κομμωδία εποχής. Ο Νίκος Μαρουλής, εργοστασιάρχης υποδηματοποιός, φιλοξενεί την ορφανή ανιψιά της γυναίκας του, που είναι σε ηλικία γάμου. Στην προσπάθεια της ανιψιάς να βρει το κατάλληλο γαμπρό, περιπλέκεται μια ιστορία με δύο υποψήφιους γαμπρούς, που η ηθική και ο πουριτανισμός του θείου Μαρουλή δημιουργεί μια εκρηκτική κατάσταση με τη γυναίκα του. Ο δύστροπος χαρακτήρας του Μαρουλή και οι παραξενιές του δημιουργούν πολλές καταστάσεις κωμωδίας και γέλιου. Εμείς θα σας παρουσιάσουμε δύο στιγμιότυπα με τον υπάλληλό του Περικλή, που του έχει αναθέσει να παρακολουθεί την ανιψιά του.
Τώρα δεν στέκεσαι καλά. Αυτό θα πει να είναι κανείς τούβλο. Ήθελα να ξέρα. Διαβάζεις μέρα νύχτα. Μωρέ, μυαλό που το έχετε εσείς οι γυναίκες. Αλλά αντί να σου κάνω, που δεν πρόλαβα να τελειώσω ολόκληρο το σχολαρχείο. Αλλιώς θα με βλέπατε εμένα τώρα. Αλλά πάλι, άσε με μένα να σπουδάσω κανένα 2 χρόνια ακόμα και τα λέμε. Κλητήρα, σου πέρασε η ιδέα πως θα έμενα όλα μου τα χρόνια, ρε. Αλλά, τι θες να γίνεις, τραπεζίτης? Έλα, άσε την παρλά τώρα. Πες του κυρίου Νικολάκη ότι ήρθα. Από παπά. Γιατί? Είναι στην κουζίνα. Μαγειρεύει. Είναι επιθεωρητής στα φαγητά. Κάθε Κυριακή το έχουμε αυτό το βάσανο. Κανονίζει τα αλάτια, τα πιπέρια, κάθε τι, πόσο θα βράσει. Μπα! Έχει σάξα από το πρωί. Από την ώρα που ξύπνησε, φωνάζει. Φωνάζει και εδώ, Από τα ξημερώματα. Γκρίνια, μας έφαγε εδώ μέσα. Και αν το πιάσουν τα μπουρίνια, πιάτο για πιάτο δεν αφήνει. Νάτος, γιατί του γλυκού ήταν αυτό. Βάζει χέρι, Ανάλογα τα νεύρα του. Λίγα νεύρα. Έχω κανένα ποτήρι, καμιά λατιέρα, καμιά μουσταρδιέρα. Πιο πολύ θυμωμένο σπάζει πιο μεγάλα πιάτα. Σουπιέρες, ζαχαριέρες. Αγριέμιος ο πάει. Σου λέγα. Γρουσούζεις στο γραφείο, γρουσούζεις και στο σπίτι. Και δεν μου λες, τι έγινε εδώ σήμερα. Παθή πιάτο. Ξέρεις και τους κρότους. Βάζω κι εγώ καμιά φορά και δεν ξέρω τι μου το βγάζουν. Αμήσε και του λόγου σου μάτια που να σε χαρώ. Οικογενειακό μας παιδί μου. Και η κυρία σπάζει με την ψυχή της. Τους μεγάλους καυγάδες βλέπεις πάνε και έρχονται τα πιάτα και μετά μάζευε στα βρούλα. Κατάσταση να φύγω εδώ μέσα. Του να σας πάρει όλους εδώ. Λαμπρούνα! Περίμενε, πάω να δω. Άντε μάζεψε και πέρα κάτω στην κουζίνα. Μα, ήρθες εσύ εδώ, ρε. Μάλιστα, κύριε Μάρκουλη. Δεν μου λες, τι ώρα πήγες στο γραφείο χτες το απόγευμα? Κατά τις 3. Α, και τι ώρα ήρθανε πια? Κατά τις 4. Και έμεινε μέχρι το βράδυ? Όχι, έφυγε. Τι ώρα έφυγε? Κατά τις 4:30. Έτσι, Δεν μου λες, θυμάσαι τι φορούσε? Φορούσε ένα φουστάνι. Σιγά μη φορούσε και γελεπία, θα με τρελάνει, μωρέ. Παρόν. Άκουσε με, βέβαια. Άκουσε με, ρε παλιά. Πρόσεχε. Κοτσαμάντρας είσαι. Σου λέω, σε ρωτώ. Θυμάσαι τι χρώμα φορούσε? Τι χρώμα? Ναι, μήπως φορούσε ένα πράσινο? Μάλιστα. Είσαι σίγουρος? Πρόσεξε, γιατί έχει μεγάλη σημασία αυτό που σε ρωτάω. Ήταν ένα φουστάνι πράσινο, όχι κόκκινο. Κόκκινο ήταν. Κόκκινο! Κόκκινο. Του πώς έβρεξα έτσι. Κοίτα έναν άνθρωπο που φώναξα να με φωτίσει. Κόκκινο μωρέ φορούσε. Μου φαίνεται κόκκινο. Σου φαίνεται? Μου φαίνεται. Πιθανόν. Αν ξανακούσω αυτά τα επιφωνήματα, νομίζω, επειδή, πιθανόν, παρδόν και όλα αυτά τα όρτστα επιφωνήματα που συνηθίζει να απαντάς στις ερωτήσεις μου, στις πιο απλές ερωτήσεις, θα σε διώξω. Όχι, κύριε Μαρουλή μου, σας παρακαλώ. Έλα εδώ. Δεν μου λες, βρέχτηκε με. Άκουσέ με τι σε ρωτάω. Δεν σε ρωτάω κάτι δύσκολο. Σκέψου λιγάκι. Δεν μπορώ, κύριε Μαρουλή. Τι δεν μπορείς να θυμηθείς? Μπορώ, αλλά Τι άλλα? δεν μπορώ να ζωρίσω κι άλλο το μυαλό μου. Μωρέ, χαρά στο μυαλό σου. Φοβάσαι μη πάθεις υπερκόπωση? Όχι δηλαδή, αλλά Τι άλλα? το υλικό βλέπετε. Η ουσία. Τι πράγμα? Το υλικό. Με εννοείτε? Όλοι οι παλαβοί στο δικό μου το κεφάλι μαζευτήκατε. Μπορώ να μιλήσω ελεύθερα, κύριε Μαρουλή?
Ο άνθρωπος, λέει, έχει μέσα στο κεφάλι του υλικό. Με εννοείται. Το οποίο δηλαδή η φαιά ουσία. Με εννοείται. Δηλαδή, όσο πιο πολύ σκέφτεσαι, τόσο ξοδεύεται μόνο μια. Και τρόμαξες να την ξοδέψεις. Και κάνεις οικονομία. Γι' αυτό βρε που τε κατάντησες έτσι. Όταν σε ρωτάνε, κοιτάζεις σαν μοσχάρι. Και φοβάσαι μην ξοδέψεις τη φαιά ουσία σου. Σκέψου το ένα από εδώ. Σκέψου το άλλο από εκεί. Κάτι το φαΐ, κάτι το πιωτή. Κάτι το πώς θα τα βγάλεις πέρα. Πάει η φαιά ουσία. Κι ύστερα, άμα θέλεις να σκεφτείς κάτι σοβαρό, τίποτα της προκοπής, δηλαδή, τα βρίσκεις μπαστούνια. Το κεφάλι μένει άδειο, σαν το κλούβιο το αυγό. Ποιο κλούβιο από τι είναι, μωρέ. Δεν ξέρω εγώ, κύριε Μαρουλή. Μ' έσκασες σήμερα. Σας είχα διώξει προπολού. Αλλά τι να σου κάνω, βρε, που λυπάμαι εκείνη τη γυναίκα σου. Απάντησέ μου ή φύγε. Τι να σας πω τώρα, κύριε Μαρούλη. Εγώ πάντως μια φορά την είδα τη δεσποινή σκέτη που καθότανε στη μηχανή και φορούσε κόκκινο φουστάνι. Ύστερα πάλι τη φέρνω στο μυαλό μου που μου κάνει «Γεια σου, Περικλή». Πράσινο το φουστάνι. Άλλαξε χρώμα. Μυστήριο. Η γυναίκα μου λέει κόκκινο. Φώναξα εσένα να με φωτίσεις και την πάτησα. Άντε φύγε από εδώ. Μάλιστα, κύριε Μαρούλη. Μου δίνετε μία διορία, κύριε Μαρούλη. Τι διορία θέλεις, μωρέ. Να ζωρίσω λίγο το μυαλό μου. Τι να ζωρίσεις, μωρέ. Άντε φύγε από εδώ. Φύγε από εδώ. Μάλιστα, κύριε Μαρούλη. Και παράτα τα βιβλία, γιατί ένας βλάκας όσο πιο πολύ διαβάζει, τόσο πιο βλάκας γίνεται. Μα είναι το πάθος μου, κύριε Μαρούλη. Ρε, ας το δαίμονα εσύ και το πάθος σου. Πού είναι η ανιψιά σου? Ξέρω εγώ, σε καμιά φιλενάδα της έχει πάει. Ναι, σε καμιά φιλενάδα με μουστάκι. Ήθελα να ξέρα ποιος διάβολος σε βάζει και τα βάζει με την κοπέλα. Σου βγάλει το μάτι. Σου σκότωσε τον πατέρα. Τι συμβαίνει και την έχεις βάλει στην μπούκα του τουφεκιού. Αν σε ενοχλεί που είναι ανιψιά μου, πες το. Υπάρχουν κι άλλοι συγγενείς που θέλουν να τη φιλοξενήσουν, που τη λατρεύουν και θέλουν να μείνει μαζί τους. Αν σε ενοχλεί, έλα. Την είδες μέσα στο κούρσα. Και θα μιλήσει με έναν άντρα, θα βγει με έναν άλλον, μέχρι να βρεθεί κάποιος να την πάρει. Πώς θα παντρευτεί το κορίτσι. Τώρα σε έπιασε ηθική, λες και ζούμε στον περασμένο αιώνα.
φτάνει κόκκινο μέσα στην κούρσα. Δεν σε αντέχω άλλο. Πάω στην κουζίνα να ετοιμάσω το φαΐ. Αμάν πια, ανισόρροπε, ανάποδε άνθρωπε, στραβόξυλο. Η σύντροφος που όλοι οι άντρες ονειρευόμαστε. Ανισόρροπο, εμένα. Τώρα που με μπλέξαν εμένα από το πρωί, πάω να σκάσω. Τα μπλε και τα κόκκινα και με έχουν κάνει να χάσω εντελώς το μυαλό μου. Είδες χάλια. Για τα γάθη. Πήγες στην Αλεξοπούλου. Πήγα. Και ήσανο. Και τι. Πήρα μία τρομάρα. Γιατί τρομάρα, βρε. Είχε ένα γάτο. Τι γάτο, βρε, ανισόρροπε, ξεμυαλισμένο. Δεν σου είπα να πά να τη φέρεις εδώ για μια σοβαρή υπόθεση να τη φέρεις αμέσως. Πήγα, κύριε Μαρούλη. Μάλιστα. Είμαι όμως άνω κάτω. Για το γάτο. Για το γάτο. Περικλή, καταλαβαίνεις ότι παράγινες, Θα δείτε να σας πω. Με κοίταγε με έναν τρόπο. Λέω, το ξέρω. Είχε ένα μάτι ίδιος ο πατέρας μου. Ο γάτος. Μάλιστα. Έμοιαζε του πατέρα σου. Σκιστός. Κύριε Λέης. Κοιτάτε. Με κοίταγε. Με έναν τρόπο που με έχει κάνει άνω κάτω. Ο γάτος. Ναι. Προσέξτε. Πάω να φύγω. Βλέπω ότι με παρακολουθούσε. Με έναν τρόπο, πώς να σας το πω, που με έχει κάνει άνω κάτω. Δεν το καταλαβαίνετε. Σε παρακολουθούσε ο γάτος. Να μη σώσω. Περικλή, ξέρεις ότι η υπομονή έχει και τα όρια του. Το ξέρω. Και συνεχίζεις. Προσέξτε να δείτε και το φινάλε. Έχει και φινάλε. Βεβαίως. Καθίστε. Κάτω να φύγω, με παίρνει από πίσω. Γυρνάω, το κοιτάω και μη σας φανεί παράξενο, κύριε Μαρουλή. Ήτανε σαν να ήθελε να μου μιλήσει. Και δεν σου μίλησε. Όχι. Περίεργο. Λοιπόν, άσε, κατάλαβα. Πάλι για αυτή την έρημη τη μεταψύχωση θα μου πεις. μπράβο. Ρε Περικλή μου, άκουσε με για τελευταία φορά. Αν δεν πάψεις να βλέπεις στον δρόμο σκύλους, γάτες, άλογα, μουλάρια που να σου μιλάνε, να σε κοιτάνε στα μάτια και να νομίζεις είναι ο Μακαρίτης ο πατέρας σου και κάνεις τους ανθρώπους που δουλεύουν εδώ να χασκογελάνε και να μην δουλεύουνε, θα φύγεις. Όχι, κύριε Μαρουλή, σας παρακαλώ. Θα φύγεις, είπα. Σας παρακαλώ, κύριε Μαρουλή. Έλα εδώ. Βρε ηλίθιε, βρε βλάκα, βρε ζώο, τι να σου πω δεν ξέρω. Δεν σου πάρε να μην διαβάζεις, να παρατήσεις τα βιβλία. Δεν είναι αυτά για σένα, βρε. Θα καταλήξεις στο τρελοκομείο. Να μείνω τούβλο, κύριε Μαρουλή. 1000 φορές να μείνεις τούβλο παρά έτσι όπως είσαι. Υπάρχουν κι άλλοι σαν και σένα, μωρέ, που άλλα διαβάζουν, άλλα καταλαβαίνουν και τα κάνουν όλα σαλάτα μες στο μυαλό τους. Μα αυτοί είναι τις τίμονες, μωρέ, και έχουν και μια υπόλοιψη. Ενώ εσύ κατάτησες νούμερο, δεν το καταλαβαίνεις. Όχι, κύριε Μαρουλή. Τι να σου πω, με την Αλεξοπούλου τι έκανες. Το γάτο σε έστειλε να βρεις ή την ίδια. Την ίδια. Τι σου είπα, να πας, να τη βρεις και να τη φέρεις εδώ, έστω και με το ζόρι. Την βρήκα. Και πού είναι. Μέσα και περιμένει. Και δεν μιλάς ρε βλάκα τόση ώρα. Πήγαινε φώναξε έγινε. Πόση ώρα είναι εδώ. Περίπου μισή ώρα. Πω. Θα σκάσει η γυναίκα να περιμένει. Κοίτα βρε τον ηλίθιο. Περάστε, κύριε Αλεξοπούλου.
Μαρία μου, βρες τον ηλίθιο τόση ώρα και σε έχει και περιμένεις. Έλα, κάτσε βρε Μαρία, κάτσε βρε Μαρία. Κάτσε. Δεν μου λες, μπορώ να μάθω την αιτία αυτής της κατεπίγουσας προσκλήσεως? Βεβαίως. Πρόκειται για την ανιψιά σου, την Κέτη. Τι σημαίνει δηλαδή? Την έδιωξα. Τι! Στέφω. Αφεντικούλη μου. Τι είναι πάλι. Πέθανε. Ποιος πέθανε. Ο πατέρας μου. Μην κάνεις έτσι. Ανθρώπινα είναι αυτά. Πώς θα ζήσω εγώ τώρα χωρίς τον πατέρα μου. Καλά. Μην κάνεις έτσι. Πρέπει. Ο πατέρας σου δεν έχει πεθάνει εδώ και 10 χρόνια. Ναι. Καλά, ξαναπέθανε. Όχι αυτός. Ο άλλος. Ποιος άλλος. Ο γάτος. Άντε φύγει από εδώ, ρε. Άντε φύγει από εδώ. Άντε φύγει από εδώ. Πλάκα. Αφεντικό. Θα έρθει στην κηδεία. Ρε, άντε φύγει από εδώ. Θα το σκοτώσω. Θα το σκοτώσω και θα πάω. Το γνωρίζετε. Πιστεύω ότι αντιληφθήκατε ότι η σύσταση που διάζουμε είναι δείκτες και φροντιστές. Είναι ένα έργο που ότι δύσκολο, το πραγματοποιήσαμε, τίποτα δεν ήταν εκτός να προσπαθήσουμε με αγάπη και με επιμονή. Πολύ ωραία.